Η θήκη του πού είναι η κάμερα? Στην τέτοια είναι ρε. Κλάζει. Μαλάκα, είναι πολύ ερήπιο το τέτοιο. Make my day. Πάμε τριμαλάκες. Κοίτα τώρα. Τι έχει εδώ τώρα, κάτι φορά, τι έχει? What the fuck? Δεύτερο το χέρι. Μου το είχε πει η μάνα μου. Μάγκες, καταλαβαίνετε έτσι. Κάτι φορά. Έλα γιατρόπουλε, let's go boy. Σκηνιτέκα είναι. Κάτσε γρήγορα τώρα. Μην πεις ότι είναι μια γύρα μόνο.